Έχουν γίνει πλέον φιλικότατα. Δεν φοβούνται. Τίντερ φάξουλα. Τι είναι ρε! Άμα δείτε κάποιοι εκεί πέρα στην πλάνο του δίπλα μέσα στο άλλο. Όχι, εδώ είναι όλα ρε. Το τρίτο μας ένα. Ναι. Τι έγινε. Μάθε να παίζουν. Δεν βγαίνει το άλλο ρε μάνα. Τώρα τον τόθηκε και βγαίνει. Αυτός πιο δυνατός αυτό ρε. Πάμε για ύπνο. Σε έχουμε χειαζεμένους. Όπου μαλάκα με κάνουν σαν πολύ. Τρώνε, δεν βλέψε. Πορτοκαλί θα έχει πάει σε όλα τα λάνια. Μέσα για πόρτα. Έχει πάει. Πώς βγαίνει. Αυτά τα δύο φιλαράκια τώρα βαριέται. Τώρα εκείνο είναι και το ρασιμί για την αθλητικά. Το βαρύ που είναι μέσα είναι το αρσενικό. Ναι, το σποκαφέ.